Πάρα πολύ ωραία. Ειδικά το αυτό που έπεσε κάτω έτσι. Παιδιά, θα μαζευτούμε επιτέλους να κάνουμε αυτό το brainstorm. Τι είναι αυτό το brainstorm? Για ποιο θέμα συζητάμε? Πρέπει να συνηθούμε επιτέλους. Πρέπει τέλος πάντων να βρούμε τι είναι αυτή η χρυσή τομή. Να σας πω λιγάκι τι πιστεύω. Όχι. Όχι. Μήπως είναι αυτή η τομή που κάνουν πίσω από αυτήν να μένει το κρυφτή. Δεν ξέρεις τι λες. Χρυσή τομή είναι αυτό που κάνουν στη σχολικοειδίτιδα για να μην φαίνεται όταν φοράς μπικίνι. Να σας πω λιγάκι τι πιστεύω. Όχι. Άντε καλέ, χρυσή τομή είναι όταν κάνεις κεσαρική. Ξέρεις τώρα. Και μέσα στο φακελάκι, αντί για ευρώ γιατί λόγω κρίσης δεν έχουμε τα λεφτά, ξέρετε. Εγώ έχω κανένα ξαφνικό, κανένα πουλάρι, κανένα βραχιόλι, τέτοια. Να σας πω λιγάκι τι πιστεύω. Όχι. Έχω πρόβλημα. Για νέο μας το λες. Πειράζει το ψυχικό μου κόσμο αυτός ο Σοκράτες μου. Σοβαρά, ναι. Ναι, μωρέ. Όταν το ποτήρι μου είναι γεμάτο, αγχώνομαι να το τελειώσω. Πίνω και όταν φτάσω προς τη μέση πάλι αγχώνομαι. Γιατί ξέρω αν είναι το ποτήρι μου μισοάδιο ή μισογεμάτο. Πίνω και όταν φτάσει προς το τέλος πάλι αγχώνομαι. Γιατί δεν ξέρω αν είναι το ποτήρι μου προς το τέλος ή πρέπει να πάω για μάθημα. Να πας. Είναι ζήτημα μαθηματικών, φίλε μου. Τι μαθηματικό? Του Πυθαγόρα. Του Υπουργού. Όχι του μουσικού. Άκουσα να μας πει. Πες ότι έχουμε ένα μέτρο. Τι μέτρο, τέτοιο μέτρο? Πού το βρήκες αυτό? Αυτό είναι τη δουλειά μου, μωρέ. Ραφτείς. Βάφτη σήμερα. Του. Λοιπόν, γράφουμε. Άσε με το μυαλό. 15 εκατοστά GR του 1,62. Πάρα πολύ γρήγορα. Άσε να σου πω εγώ ακριβώς. 9,259 2,59 πάλι. 2,59. 2,59 2,59. 25. Λοιπόν, το μετράμε. Το 9,259, 2,59, 25, εδώ περίπου, ο καφές σου θα είναι αρμονικά μισογεμάτος. Και εγώ άμα το θέλω αρμονικά μισοάδιο, τι γίνεται? Ακόμα πιο εύκολο. Ξαναμετράμε από πάνω προς τα κάτω, στο 9,259, 2,59, κάπου εδώ, ο φραπές σου θα είναι αρμονικά μισοάδιος. Τώρα εγώ δεν κατάλαβα. Πού είναι η αρμονία? Στο ποτήρι σε σχέση με το φραπέ ή στο φραπέ σε σχέση με το ποτήρι? Και τώρα τι θες να κάνουμε, και το μάθημα της σχετικότητας. Ας, αυτό θα το κάνουμε σε άλλο πόδι. Όχι, τώρα θα το κάνω. Μισό. Ήθελα να σας πω ότι κάτω στο κηλικείο είναι ένας τύπος που ξέρει το χρυσή τομή. Λοιπόν, παιδιά, ψυχραιμία. Ναι, ψυχραιμία, αλλά εμείς πρέπει να πούμε στη χρυσή τομή. Έχουμε εργασία να κάνουμε. Ακούστε δεν μ' αρέσει τι θα κάνεις. Εσύ θα κάνεις το μένει. Αχ, τι ωραία! Μήπως θα μας φέρω και φύλλα δάφνης, κάπου έχω ακούσει ότι βοηθάει. Όχι, όχι, αυτά τα μάσαγε η πυθία και είδες που σκατάτησε. Εντάξει. Θα πάρεις μπροστά σου ένα ακείο, θα κλείσεις τα μάτια σου και θα πεις δεν βλέπω, ρίξτε ένα κατοστάρικο. Αυτό κάτι μου θυμίζει. Τη Βλαχοπούλου. Όχι ρε παιδιά, Βλαχοπούλου. Δεν θα το
κάνετε, θα φωνάξει και τους μαθηματικούς, θα τους πεις ρίξε ένα κατοστάρικο, θα πάρεις και λεφτά, θα μάθεις και κάτι και για τη χρυσή τομή. Λες, Βεβαίως, εγγύηση. Άντε, παιδιά, να κάνουμε καμιά πρόβα. Μην γίνουμε ρεζίλοι. Λοιπόν. Δεν βλέπω. Δεν βλέπω. Ένα σύννεφο πήγε μπροστά μου. Χρειάζομαι ένα καλό μαθηματικό πνεύμα να με βοηθήσει. Και ένα κατοστάρικο φυσικά. Χαίρετε ο Πέδες. Γιατί με καλέσατε? Ποιος είστε, κύριε? Ο Πυθαγόρας. Εσείς δεν ζητήσετε ένα καλό μαθηματικό πνεύμα? Ναι, Αμπά, πώς και έτσι? Να, μας το ανέθεσαν οι καθηγητές μας για το project. Project. Ομιλείτε και την βαρβαρική μου. Ερευνητική εργασία, κύριε Πυθαγόρα, με θέμα τη χρυσή τομή. Κατάλαβα. Σας τυραννούν κάλες μου κορασίδες. Κατάλαβα. Θα σας τα εξηγήσω όλα εγώ. Αν και δεν το συνηθίζω να ομιλώ με αμύγους. Ακούστε με. Θα σας παίξω και ένα τραγουδάκι. Έχετε σκεφτεί ποτέ τι σχέση μπορεί να έχει ο Παρθενώνας με το κουνουπίδι?
Αχ, κύριε Πυθαγόρα, τι ωραία που τα λέτε. Ναι, το έχω αυτό, το έχω. Καλά, θα τους τρελάνουν τους καθηγητές μας, δάσκαλε. Συνθλίψτε τους αμύητους που σας τυραννούν, ενώ είστε μια χαρά νεάνιδες και νεανίες. Τώρα όμως πρέπει να αποχωρήσω, διότι έχω αφήσει μια παρτίδα τάβλη στη μέση με το φίλο μου τον Αρχιμίδη. Ποιον Αρχιμίδη? Έναν τύπο ο οποίος έχει την κακή συνήθεια, άμα τον αφήσω μόνο του να βουτά μέσα στην πανιέρα και έπειτα να τρέχει γυμνός στους δρόμους και να φωνάζει «Έβρικα! Και φοβάμαι να μην πουδιάσει. Σωρούνται και μια γρήπη». Μήπως μπορείτε να το φωνάξετε να μας τα πει και αυτό στο μαχαιράκι. Έχουμε κάτι γι' αυτό, μια εργασία. Άμπα. Όταν τον καλούν, απαντά μονίμως με ένα «Μη μου τους κύκλους τάρατε». Δεν ξέρω γιατί πράττει τι ούτω τρόπος, αλλά εν πάση περιπτώσει, καλό ανθρωπάκι, εγώ το συμπαθώ και κάνουμε καλή παρέα. Ευχαριστούμε στο καλό. Κάτι μου διέφυγε. Ξέρετε μήπως γιατί η χρυσή τομή συμφορίζεται με το γράμμα Φ? Μήπως από το όνομά σου, δάσκαλε? Όχι. Εάν ήταν από το όνομά μου, θα ονομαζόμουν Πυθαγόρας και όχι Πυθαγόρας. Ονομάζεται από το όνομα του μεγάλου Γλύπτη Φιδία, ο οποίος κατά κόρον χρησιμοποιούσε στα έργα του τη χρυσή τομή. Και θυμήθηκα τώρα, έχει αφήσει και μια πρωτομή μου στη μέση. Γεια σας, Ευχαριστούμε.
Να σκέφτεστε, μόνο άρπαγε. Θα προσθέσω τον χρόνο που χρειάζεται σε αυτά που χρωστάτε. Ξέρετε πόσα χρωστάτε. Για να δούμε. Όλα αυτά δικά σας είναι. Σω. Πρέπει να μου δώσετε αμέσως αυτά τα χαρτιά. Κύριε Πίτροπε, περιμένετε λίγο. Πάτε και αυτά, δεν τα χρειαζόμαστε. Γιατί το Πυθαγόρα τον έχουμε εδώ και εδώ. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing, and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. All my loving, all my loving, all my loving, I will send to you. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing, and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I'll ride home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true.
σχολιάσατε, κύριε Διευθυντά. Καθόμουν εδώ και ήμουν απορριφημένος μέσα στην αρμονία του σύμπαντος. Όλοι φύγανε, πρέπει να φύγουν. Κύριε Διευθυντά, είναι σοβαρό το θέμα. Εγώ θα κάτσω εδώ